Ο μικρός Σοκράτης και οι γονείς του, Φεναρέτη, αυτό το παιδί μοιάζει να μας κοιτάζει σαν να αναρωτιέται γιατί τον φέραμε στον κόσμο. Σοφρονίσκε, είναι φυσιολογικό. Όλα τα μωρά κοιτάζουν τους γονείς τους έτσι. Μη μου πεις ότι έχεις ήδη κάποια ερώτηση, μικρέ φιλόσοφε. Τι είναι η ζωή και γιατί όλοι μου μιλάνε σαν να μην καταλαβαίνω. Θα τον κάνω γλύπτη, θα μαθαίνει τέχνη και θα αφήσει τις ερωτήσεις. Σοφρονίσκε γλύπτη. Σοβαρά. Αυτό το παιδί θα γκρεμίσει περισσότερα αγάλματα από όσα θα φτιάξει. Μαμά, τι κάνεις όταν φέρνεις παιδιά στον κόσμο? Βοηθάω να γεννηθούν, Σοκράτη μου. Άρα βοηθάς τους άλλους να φέρνουν ζωή, αλλά δεν την δημιουργείς. Ενδιαφέρον. Ω Δία, το παιδί μας θα γίνει φιλόσοφος, κι εγώ που ήλπιζα ότι θα βοηθούσε στο εργαστήριο. Αν κάποιος θέλει να παίξει, αλλά δεν ξέρει τους κανόνες, τι είναι πιο δίκαιο? Να του τους πούμε ή να τον αφήσουμε να τους ανακαλύψει μόνος του? Όχ, πάλι άρχισε τις ερωτήσεις αυτό το παιδί. Φεναρέτη, ίσως ο μικρός μας να μην γίνει γλύπτης ούτε μέα, αλλά ένα είναι σίγουρο. Τι? Θα φέρει τα πάνω κάτω με τις ερωτήσεις του. Και μάλλον δεν θα παντρευτεί ποτέ μια ήσυχη γυναίκα. Από τη μέα μητέρα του κληρονόμησε την τέχνη του να γεννάει ιδέες και από τον γλύπτη πατέρα του την ικανότητα να σμιλεύει τη σκέψη των άλλων.